των ανθέκουσιν. Πώς περεν τη γη την φάλακα των επιλέκτων επετέλεσαν, ούτω και το ουρανό στρατιάν Αγίων Μαρτύρων συγκροτήτωσαν. Κι ως περ παρανθρώπης τίμη γεγόνασιν, ούτω παρασύτω Θεό έστωσαν. Τον γάρ αγώνα των καλών ηγονίσαντο, και τον δρόμο οι γενναίοι αθλητένοι και φόρους ετέλεσαν. Απόδοσουν αυτής ο δίκαιος κριτήστον της δικαιοσύνης στέφανον. Ημίν δε της το εκείνο θανάτου ελευθέρως νη ζώση παράσχου ο Θεός, αΐ μνημονεύει της υπερόχου αυτών θυσίας, και αναθεωρούντας την έκβαση αυτών της αναστροφής, μιμήστε αυτών την Ανδρίαν. Επίβλεψον Κύριε από ουρανού και από το θρόνο δόξη της βασιλείας σου, και της άρχους εν ημών την ευλογία σου κατάπεμψον, του ενδόξου στρατού της πατρίδας ημών πρόστιθη, τους γενναίους αυτού ηγείτορας ενίσχυε, και πάντα ημάς δια της υπερμάχου στρατηγού εις την νίκην οδήγη. Αξιωματικοί, υπαξιωματικοί, μαθητές των παραγωγικών σχολών, στρατευμένοι νέοι και πολιτικό προσωπικό. Σήμερα γιορτάζουμε τον προστάτη μας, τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, τον άρχοντα των αγγελικών ταγμάτων, το μεγαλύτερο πολεμιστή μεταξύ των αγγέλων. Αυτόν τον Αρχάγγελο επέλεξαν οι ιδρυτές της πολιτικής μας αεροπορίας, οι πατεράδες των αγένων των γονιών μας, για να πορευτούμε εμείς στο μέλλον σε μια ιερή αποστολή για την πατρίδα, υπό τη σκέπη των πτερίγων του. Και έκτοτε η πολεμική αεροπορία στην 100χρονη ιστορία της έμελε να γράψει λαμπρές σελίδες δόξας και συνεισφοράς στους αγώνες της πατρίδας μας για την ελευθερία και την εξαρτησία. Είναι γεγονός ότι η κατάκτηση του αέρα αποτελούσε διαρκή επιθυμία του ανθρώπου από τους μυθικούς ακόμη χρόνους. Μια επιθυμία που έγινε πραγματικότητα στις αρχές του περασμένου αιώνα. Από τότε, χάρη στα επιτέγματα της ανθρώπινης διανόησης και στην πρόοδο της επιστήμης, ο άνθρωπος κατόρθωσε να διασχίσει κυριολεκτικά και να κατακτήσει τελικά τους αιθέρες. Και να είναι ιστορικά αποδεδειγμένο πως στον ανήσυχο και τολμηρό πνεύμα των Ελλήνων ανήκει η τιμή και η δόξα. Να είναι οι πρώτοι από την αρχαιότητα που συνέβαλαν στην ιδέα της πτήσης του ανθρώπου με το μύθο του Ίκαρου. Αιώνες αργότερα, όταν η ιδέα είχε γίνει πραγματικότητα, χρησιμοποίησαν το αεροπλάνο για πολεμικούς σκοπούς και πραγματοποίησαν την πρώτη στον κόσμο πτήση συναυτικής συνεργασίας. Η ίδρυση της πολεμικής αεροπορίας τοποθετεί τεχνολογικά στις αρχές του περασμένου αιώνα. Λίγο μετά την εμφάνιση των πρώτων αεροπλάνων και συμπίπτει ουσιαστικά με την έναρξη των Βαλκανικών πολέμων. Έκτοτε, η πολεμική αεροπορία παρουσιάζει ανωδική πορεία και αξιολόγη δράση, παρά το γεγονός ότι η αριθμητική της δύναμη ήταν μικρή, συγκρινόμενη με τους αντιπάλους της, και έμελε να αποδειχθεί προφητική η ρίση του Ελευθέριου Βενιζέλου, ότι το αεροπλάνο ενδείκνυται ως το όπλο των αδυνάτων. Η ρυψοκίνδυνος μάλιστα και τολμηρά φύση του Έλληνος θα καταστήσει τούτο λαμπρών πολέμου όπλων μέλλον να προσφέρει μεγάλες υπηρεσίες. Όλοι μαζί μπορούμε να αντιμετωπίζουμε τις προσκλήσεις του σήμερα και να σχεδιάσουμε το αύριο με ελπίδα και προοπτική, έτσι ώστε να ανεβάσουμε την πολεμική μας αεροπορία ακόμα ψηλότερα, εκεί που ορίζει το χρέος προς την πατρίδα. Χρόνια πολλά σε όλους. Ζήτω η πολεμική αεροπορία. Αντιπτέραχος, υπτάμενος, Ευάγγελος Τουρνάς, αρχηγός.